Η εξέταση της αίτησης αρχίζει με τον έλεγχο των τυπικών προϋποθέσεων. Δηλαδή, εξετάζεται αν υπάρχει συμπληρωμένο έντυπο αίτησης εγγραφής, αν υπάρχει απεικόνιση του σήματος, είτε με γραφική αναπαράσταση, είτε με ηλεκτρονική, αν υπάρχουν όλα τα απαραίτητα στοιχεία του αιτητή, δηλαδή για φυσικά πρόσωπα το όνομα, διεύθυνση και ηλεκτρονικό ταχυδρομείο ή επωνυμία και διεύθυνση της έδρας αν πρόκειται για νομικό πρόσωπο. Αν υπάρχει κατάλογος προϊόντων ή υπηρεσιών για τις οποίες αιτείται εγγραφή, αν η αίτηση υποβάλλεται μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πληρεξουσιού, τότε θα πρέπει να αναφέρονται όλα τα στοιχεία του. Να καθορίζεται το είδος του σήματος, δηλαδή αν είναι λεκτικό, απεικονιστικό, τρισδιάστατο, θέσης, μοτίβου, χρωματικό, ηχητικό, κίνησης, οπτικοακουστικό ή ολογραφικό, να καθορίζεται ο τύπος του σήματος, δηλαδή αν είναι ατομικό, πιστοποιούν ή συλλογικό σήμα, η αίτηση να είναι υπογραμμένη από τον αιτητή ή τον αντιπρόσωπο ή ειδικό πληροεξουσιό και να πληρωθούν τα σχετικά τέλη. Στο στάδιο αυτό, ελέγχεται επίσης αν η αίτηση διεκδικεί δικαιώματα προτεραιότητας. Όταν η εξέταση των τυπικών προϋποθέσεων της αίτησης έχει ολοκληρωθεί, τότε ακολουθεί η ουσιαστική εξέταση του σήματος ως προς τους απόλυτους λόγους απόρριψης. Δηλαδή, αν υπάρχουν λόγοι που δεν του καθιστούν εγγράψιμο. Οι απόλυτοι λόγοι απόρριψης εγγραφής σήματος έχουν και αυτοί εναρμονιστεί με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Απόλυτοι λόγοι απόρριψης είναι όταν ένα σήμα δεν πληρεί τα στοιχεία του ορισμού του σήματος, στερείται διακριτικού χαρακτήρα, είναι περιγραφικό, έχει καθαστεί σύνηθες στην καθομιλουμένη ή στη θεμιτή και πάγια πρακτική του εμπορίου, αποτελείται αποκλειστικά από το σχήμα του ή άλλο παρόμοιο χαρακτηριστικό, αντίκειται στη δημόσια τάξη ή στα χρηστά ήθη, είναι παραπλανητικό, περιλαμβάνει θηρεούς, σημαίες, κρατικά εμβλήματα ή σημεία μεγάλης συμβολικής σημασίας και έγινε κακόπιστα από τον αιτητή. Η εναρμόνιση με την Ευρωπαϊκή Οδηγία έχει προσθέσει κι άλλους απολύτους λόγους απόρριψης στην εξέταση ενός σήματος. Αποκλείεται η εγγραφή ενός σήματος λόγω νομοθεσιών και συμφωνιών που αφορούν την προστασία των ονομασιών προέλευσης και γεωγραφικών ενδείξεων και γεωργικών προϊόντων και τροφίμων, την προστασία παραδοσιακών ενδείξεων και ίνων, προστατευόμενα εγγυημένα παραδοσιακά ιδιότυπα προϊόντων και προστατευόμενες ονομασίες φυτικών κοιλιών. Όσον αφορά τα νέα είδη σημάτων που αναπαρίστανται ηλεκτρονικά, δηλαδή τα σήματα ήχου, κίνησης, οπτικοακουστικό και ολογραφικό, ελέγχονται κυρίως για τη σαφήνεια τους, δηλαδή η αναπαραγωγή να είναι κατά τρόπο αυτοτελή, εύκολα προσβάσιμο, κατανοητό, διαρκή και αντικειμενικό, για τη διακριτικότητα τους, δηλαδή αν σχετίζονται με το πεδίο προστασίας τους, αν είναι περιγραφικά, δηλαδή αν περιγράφουν τα χαρακτηριστικά των προϊόντων και υπηρεσιών τους, και για το αν αποτελούνται από το σχήμα τους ή άλλο χαρακτηριστικό που επιβάλλεται από την ίδια τη φύση του προϊόντος, το τεχνικό αποτέλεσμα του ή την ουσιαστική αξία του. Ακολούθως, η αίτηση εξετάζεται ως προς τους σχετικούς λόγους απόρριψης. Εξετάζεται αν το σήμα ταυτίζεται με προγενέστερο σήμα και αν τα προϊόντα ή υπηρεσίες για τις οποίες το σήμα ζητείται να γραφτεί ταυτίζονται με τα προϊόντα ή υπηρεσίες για τις οποίες προστατεύεται το προγενέστερο σήμα ή αν λόγω της ομοιότητας με προγενέστερο σήμα ή ομοιότητας των προϊόντων ή υπηρεσιών των δύο σημάτων υπάρχει κίνδυνος σύγχυσης. Άλλοι σχετικοί λόγοι απόρριψης είναι η φήμη που μπορεί να έχει ένα προγενέστερο σήμα, η κατάθεση αίτησης από πληρεξούσιο ή αντιπρόσωπο στο όνομα του χωρίς την άδεια του δικαιούχου,
Αν έχει ήδη υποβληθεί αίτηση για ονομασία προέλευσης ή για γεωγραφική ένδειξη πριν από την ημερομηνία της αίτησης εγγραφής του σήματος ή την ημερομηνία προτεραιότητας, αν παραβιάζει άλλα δικαιώματα, όπως το δικαίωμα επί του ονόματος, το δικαίωμα επί της προσωπικότητας, του συγγραφικού δικαιώματος ή του δικαιώματος βιομηχανικής ιδιοκτησίας ή αν η αίτηση έγινε κακόπιστα. Τα νέα είδη σημάτων εξετάζονται και αυτά για σχετικούς λόγους απόρριψης μέσα από την οπτική, ακουστική ή και εννοιολογική μεταξύ τους σύγκριση, αλλά και σε σύγκριση με τα λεκτικά ή γραφικά στοιχεία των παραδοσιακών είδων σημάτων, δηλαδή των λεκτικών και απεικονιστικών σημάτων. Τα ηχητικά σήματα συγκρίνονται ακουστικά με άλλα ηχητικά και οπτικοακουστικά σήματα ή ακόμη και με άλλα είδη σημάτων, εφόσον τα εν λόγω σήματα περιέχουν λεκτικό στοιχείο. Κατά την οπτική σύγκριση δύο σημάτων κίνησης ή ενός σήματος κίνησης με ένα άλλο είδος σήματος, λαμβάνεται υπόψη ταύτιση ως προς τα στοιχεία ή η ομοιότητα μεταξύ των στοιχείων που περιλαμβάνονται στα σήματα. Τα οπτικοακουστικά σήματα συγκρίνονται οπτικά μεταξύ τους και με άλλα είδη σημάτων. Πραγματοποιείται επίσης και ακουστική σύγκριση με άλλα είδη σημάτων, τα οποία αποτελούνται από ή περιέχουν λεκτικό στοιχείο. Τα οπτικοακουστικά σήματα συγκρίνονται και εννοιολογικά, εφόσον μεταδίδεται κάποια έννοια. Τα ολογραφικά σήματα συγκρίνονται ως προς τα λεκτικά και εικονιστικά στοιχεία τους, καθώς και ως προς το ολογραφικό εφέ. Μια εννοιολογική σύγκριση μεταξύ δύο ολογραφικών σημάτων και μεταξύ ενός ολογραφικού σήματος και άλλων ειδών σημάτων μπορεί να πραγματοποιηθεί σε περιπτώσεις όπου μπορεί να προσδιοριστεί μια έννοια. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε για την εξέταση των αιτήσεων είναι ότι το έντυπο αίτησης θα πρέπει να είναι ορθά συμπληρωμένο για αποφυγή καθυστέρησης στην εξέταση λόγω ελλείψεων στις τυπικές προϋποθέσεις. Το σήμα εξετάζεται ως προς τους απόλυτους και σχετικούς λόγους απόρριψης και ότι τα νέα είδη σημάτων εξετάζονται οπτικά, ακουστικά ή και εννοιολογικά.